Ελλάδα, επιστρέφουμε στο Λεκανοπαίδιο και συγκεκριμένα στον Κορυδαλό. Βλέπετε τον Αντώνη Κρητικό, γιατί τόσες μέρες μιλούμε για την τηλεκπαίδευση, η οποία ξεκινά σήμερα. Το θέμα είναι εάν όλα τα παιδιά έχουν τάμπλετ για να μπορούν να κάνουν ή υπολογιστή για να μπορούν να κάνουν τηλεκπαίδευση. Υπάρχει μια πρωτοβουλία από το Δήμο του Κορυδαλού προς αυτή την κατεύθυνση. Αντώνη, καλημέρα. Έτσι είναι, καλημέρα. Η πρωτοβάθμια λοιπόν εκπαίδευση ξεκινά από σήμερα να μπαίνει στη διαδικασία της τηλεκπαίδευσης. Βρισκόμαστε στο 11ο Δημοτικό Κορυδαλού εδώ, όπου σήμερα δίδονται και τάμπλετ, όπως βλέπετε, αλλά και ηλεκτρονικοί υπολογιστές, λάπτοπ για τα παιδιά τα οποία δεν διαθέτουν. Έχουμε μαζί μας και την διευθύντρια του σχολείου, αλλά και τον Δήμαρχο και τον Πρόεδρο των Συλλόγων Γονέων. Να μας πείτε λίγο πώς θα ξεκινήσετε σήμερα με τα παιδιά του Δημοτικού, ο εκπαιδευτικός ή από το σχολείο ή από το σπίτι, και ξεκινάει η παράδοση διαδικτυακά, έτσι. Καλημέρα σας πανελλαδικά, καλή δύναμη και καλή επιτυχία. Είμαστε καθόλου έτοιμοι να επικοινωνήσουμε ζωντανά σήμερα με τους μαθητές μας, άλλοι συνάδελφοι μέσω του σχολείου και άλλοι συνάδελφοι μέσα από τα σπίτια τους, σύμφωνα με τα οριζόμενα συγκυκλίους που το Υπουργείο Παιδείας έχει στείλει. Θεωρούμε ότι θα πετύχουμε το εγχείρημα και όποιες δυσκολίες και αν γίνουν, μη στενοχωρηθείτε, θα ανταπεξέλθουμε σίγουρα. Πόσες ώρες σήμερα σοϊ μάθημα? Κανονικότατα 2 και 10 με 5 και 20. Και να πούμε, παιδιά, για την πρωτοβουλία, επειδή το είπατε και εσείς και είναι πολύ σημαντικό, Δήμαρχε, καλημέρα. Όσα παιδιά δεν είχαν τη δυνατότητα, τους δίνετε εσείς ένα τάμπλετ ή ένα λάπτοπ, έτσι. Καλημέρα σας. Καταρχήν, ευχηθώ καλή δύναμη στο εκπαιδευτικό προσωπικό της πρωτοβάθμιας που ξεκινάει μια δύσκολη προσπάθεια από σήμερα, ή της δευτεροβάθμιας το έχουν ξεκινήσει από την προηγούμενη εβδομάδα. Εμείς ως Δήμος, έχοντας καταγράψει από την προηγούμενη εβδομάδα τις ανάγκες που είχε η δευτεροβάθμια εκπαίδευση, μέχρι και την Παρασκευή θα έχουμε δώσει τάμπλετ ή υπολογιστές στα παιδιά που έχουν καταγράψει οι ίδιοι διευθυντές ότι οι οικογένειές τους δεν μπορούν για οποιοδήποτε λόγο να παρέχουν αυτόν τον εξοπλισμό. Πόσα περίπου δίνονται? Αυτή τη στιγμή στην πρωτοβάθμια ξεκινάμε από σήμερα και είναι κάτι και για μας καινούριο. Θα ξεκινήσουμε να δώσουμε σε κάθε σχολείο ένα συγκεκριμένο αριθμό 10 τάμπλετ και κάποιους υπολογιστές και σιγά σιγά θα καταγράφουμε τις επόμενες μέρες ποιες θα είναι οι ανάγκες προκειμένου να μπορέσουμε να τα καλύψουμε κατά το δυνατόν όλες. Καταλαβαίνω ότι δεν συνολικά, είναι Αντώνη, προφανώς έχει δίκιο ο Δήμαρχος και είναι αξιέπαινη η προσπάθειά του. Αίσθημα δικαιοσύνης και δημοκρατίας για να έχουν όλοι ίσες ευκαιρίες. Αξιέπαινη προσπάθεια του Δημάρχου, Αντώνη, και μπράβο και καλά. Συνολικά πόσα υπολογίζεις να χρειαστούν? Πόσα περίπου υπολογίζετε, έτσι χοντρικά, να πούμε, αν δεν έχετε ακριβή αριθμό, ότι χρειάζονται τάμπλετ και υπολογιστές? Δηλαδή, πόσα περίπου είναι τα παιδιά που όντως δεν έχουν στο σπίτι τους τον εξοπλισμό αυτό για να κάνουν μάθημα? Αυτή τη στιγμή έχουμε προμηθευτεί περισσότερα από 200, αλλά πραγματικά όσον αφορά ειδικότερα στην πρωτοβάθμια που από σήμερα ξεκινάει, δεν έχουμε συγκεκριμένο αριθμό. Μπράβο, Αντώνη, επειδή δεν μας ακούει ο Δήμαρχος. Και στους διευθυντές. Αντώνη, πες του μπράβο για την προσπάθειά του. Και για να ευθυμίσουμε και λίγο, ελπίζουμε να μην είναι 65 ιντσών, σαν τις μάσκες. Πραγματικά να καλύψουν κάτι. Δηλαδή, μην είναι τα ναι. Μου λένε, να σας πω και αυτό έτσι για να κάνουμε λίγο πλάκα, συγγνώμη που σας διακόπτω συνέχεια, αλλά να μην είναι, λέει, τεράστιοι και υπολογιστές όπως οι μάσκες που δόθηκαν στα παιδιά, μην είναι 65 ίντσες. Καλημέρα, Αντώνη, ευχαριστούμε πάρα πολύ και τη διευθύντρια του σχολείου και τον Δήμαρχο. Εξαιρετική πρωτοβουλία, καλή συνέχεια, μακάρι να καλυφθούν και οι υπόλοιποι. Να ακολουθήσουν οι υπόλοιποι και μακάρι να καλυφθούν και οι ανάγκες και του τελευταίου παιδιού που έχει ανάγκη από ένα λάπτοπ. Μπράβο, να είστε καλά.